Έλα, έλα. Nice to meet you again. Yes. You are here. My name is Sherman. How many of you are? Σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι. Σας καλωσορίζουμε στην τελετή υπογραφής ανάμεσα στο Δήμο Ήλιδας και στους εκπροσώπους του Διεθνούς Αθλητικού Φορέα των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, με την οποία ο Δήμος μας αναλαμβάνει και επίσημα την διοργάνωση των 51ων Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων από κοινού με το Δήμο Αρχαίας Ολυμπίας υπό τον τίτλο Ολυμπία Ήλιδα 2027. Να δούμε το επίσημο σήμα των αγώνων, εκκινώντας παράλληλα και την αντίστροφη μέτρηση της προετοιμασίας των δύο πόλων έως τον Ιούνιο του 2027, όπου θα ξεκινήσουν επίσημα οι αγώνες στην Ηλία.
Στο σημείο αυτό υποδεχόμαστε στη σκηνή του Πολυχώρου Πολιτισμού του Δήμου Ήλιδας, όπου μας φιλοξενεί τη σοπράνο Λένα Ζουρμελή και την πιανίστα Έλενα Φέτκο και ακούμε τον ύμνο της Ειρήνης. Το τραγούδι της Ειρήνης μας επαναφέρει νοητά 2.800 χρόνια πριν κατά τη διοργάνωση από την αρχαία Ήλιδα των Ολυμπιακών Αγώνων της Αρχαιότητας και την πρώτη πολιτική συνθήκη του τότε γνωστού κόσμου που ήταν η Ιερή Ολυμπιακή Εκεχηρία. Μια πράξη που δείχνει το μεγαλείο των Ολυμπιακών Αγώνων, κατά την οποία οι πόλεις κράτη άφηναν τα όπλα για χάρη της μεγάλης διοργάνωσης. Το τραγούδι της Ειρήνης είναι σε ποίηση Γιάννη Ρίτσου και μουσική Αλέκου Ξένου. Είναι τραγούδι που για πρώτη φορά ακούστηκε στην Επιτροπή Ειρήνης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών το μακρινό 1986. Και μετά τον ύμνο της Ειρήνης, καλούμε στο βήμα για τον επίσημο χαιρετισμό του τον οικοδεσπότη της σημερινής εκδήλωσης, τον Δήμαρχο του Δήμου Ήλιδας, τον κύριο Χρήστο Χριστοδουλόπουλο. Σεβασμιότατε, σεβαστοί πατέρες, αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, κύριε Πρόεδρε, αγαπητέ φίλε, Ίγκο Τόπολε των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, αξιότιμα μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, εκπρόσωποι αρχών και φορέων, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μου παιδιά, σήμερα κάνουμε ένα μεγάλο ιστορικό βήμα. Με τις επίσημες υπογραφές ολοκληρώνεται η ανάληψη της διοργάνωσης και από αύριο ξεκινά η αντίστροφη μέτρηση για τους 59ους Παγκόσμιους Παιδικούς Αγώνες Ολυμπία Ήλιδα 2027. Εδώ όπου ξεκίνησαν όλα, πριν από 2.800 χρόνια, εδώ αρχίζουν ξανά με τη σημαντικότερη
παιδική αθλητική διοργάνωση που έχει φιλοξενήσει ποτέ η περιοχή μας στη σύγχρονη εποχή. Οι Δήμοι Ήλιδας και Αρχαίας Ολυμπίας και οι εκπρόσωποι τους με συστηματικές και αποτελεσματικές ενέργειες που κάναμε από κοινού με το Δήμαρχο Αρχαίας Ολυμπίας και καλό μου φίλο Άρη Παναγιωτόπουλο, καταφέραμε να αποσπάσουμε στο ταλίρι της Εστονίας το πράσινο φως από το Διοικητικό Συμβούλιο του Διεθνούς Οργανισμού. Έτσι, από σήμερα, ένα μεγάλο στοίχημα που φάνταζε ως όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Η Ήλιδα και η Ολυμπία, δυο τόποι με ανυπολόγιστο ιστορικό φορτίο, θα συνδιοργανώσουν τον Ιούνιο του 2027 τους 51ους Παγκόσμιους Παιδικούς Αγώνες 2.800 χρόνια μετά από τότε που ξεκίνησαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες σε αυτόν τον τόπο. Η επιτυχία αυτής της διοργάνωσης αποτελεί εθνικό και όχι απλώς τοπικό ή περιφερειακό στόχο, καθώς η μεγάλη αυτή γιορτή επιστρέφει στο χώρο που γέννησε τις αξίες του Ολυμπισμού και της εκεχηρίας και του εφαγωνίζεστε. Επιστρέφει στον ενιαίο Ολυμπιακό άξονα Ήλιδας Ολυμπίας, όπου διοργανώνονταν και τελούνταν οι αρχαίοι Ολυμπιακοί Αγώνες. Δεν είναι τυχαίο ότι όταν έγινε γνωστή η πρόθεσή μας να διεκδικήσουμε τους αγώνες, όλοι σαν τον πλανήτη, με πολύ μεγαλύτερο υλικό βάρος και εκτόπισμα σήμερα, αποσύρθηκαν από τη διαδικασία. Με αυτόν τον τρόπο αναγνώρισαν τον παγκόσμιο σεβασμό και την ευγνωμοσύνη προς την Ολυμπία και την Ήλιδα για την προσφορά τους στην παγκόσμια αθλητική ιστορία και όχι μόνο. Τώρα, σε εμάς εναπόκειται να ανταποκριθούμε σε αυτή τη διεθνή αναγνώριση, διοργανώνοντας τους καλύτερους παγκόσμιους παιδικούς αγώνες που έχουν γίνει μέχρι σήμερα. Να μεταφέρουμε στη διοργάνωση τη δική μας φιλοσοφία, αναδεικνύοντας την ιστορία, τον πολιτισμό και τη φυσική ομορφιά του τόπου μας. Ως διοργανώτριες πόλης θέλουμε να υλοποιήσουμε ένα μεγάλο πρόγραμμα εθελοντισμού με εκατοντάδες εθελοντές στο πλευρό μας, αντάξιο της εικόνας που παρουσίασε η Ελλάδα στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αθήνας το 2004. Αυτό είναι το επόμενο μεγάλο εθνικής σημασίας στοίχημα για τα 2 επόμενα χρόνια. Ήδη ο φορέας διοργάνωσης έχει συσταθεί και απομένουν οι τελευταίες λεπτομέρειες ώστε οι ομάδες εργασίας των 2 Δήμων να ξεκινήσουν εντατικά το έργο τους, προβάλλοντας τα μοναδικά χαρακτηριστικά και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα των περιοχών μας για την φιλοξενία των Αποστολών, πάντα με σεβασμό στην ιστορία μας και στο φυσικό περιβάλλον. Και δεν υπάρχει καμία υπερβολή σε αυτά που λέμε. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι κατά τους αγώνες του 2027 θα φιλοξενήσουμε περίπου 1.500 αθλητές, προπονητές και στελέχη αποστολών, χωρίς να υπολογίζουμε σε αυτόν τον αριθμό τους επισκέπτες που θα θελήσουν να συνδυάσουν τους αγώνες με μία περιήγηση στην Ολυμπιακή Γη της Ηλίας. Όλα αυτά δείχνουν ότι η εβδομάδα των αγώνων το καλοκαίρι του 2027 θα αποτελέσει το εφαλτήριο για τη μελλοντική προβολή, αθλητική και τουριστική ανάπτυξη της Ηλίας. Ας μην ξεχνάμε και το αγωνιστικό σκέλος, αφού οι παγκόσμιοι παιδικοί αγώνες αποτελούν προσομοίωση των Ολυμπιακών Αγώνων, ένα πραγματικό φυτόριο αθλητών με τη συμμετοχή παιδιών από 12 έως 15 ετών από όλο τον κόσμο, εκπροσωπώντας τόσο τη χώρα όσο και το Δήμο προέλευσή τους. Πρόκειται για μια παγκόσμια αθλητική πολιτιστική διοργάνωση υπό την αιγίδα της Διεθνούς Ολυμπιακής Επιτροπής, η οποία έχει ως στόχο την προώθηση των πανανθρώπινων αξιών που εφαγωνίζεστε και της ευγενούς άμυλας
αλλά και τη σύσφυξη σχέσεων μεταξύ παιδιών με διαφορετικές κουλτούρες, συνήθειες και παραδόσεις. Οι Δήμοι Ήλιδας και Αρχαίας Ολυμπίας δεσμευόμαστε να καταβάλουμε κάθε προσπάθεια για να ανταποκριθούμε στο ιστορικό μας χρέος και να προσφέρουμε αγώνες υψηλότατου επίπεδου, όπως αρμόζει σε μια διοργάνωση τέτοιας εμβέλειας. Η Ελλάδα έχει αποδείξει ότι μπορεί να φέρει εις πέρας μεγάλες διοργανώσεις. Από την αναβίωση των πρώτων σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων του 1896 μέχρι τους αλυσμόνητους αγώνες το 2004. Ας σηκώσουμε λοιπόν όλοι τα μανίκια και ας εργαστούμε ενωμένοι, αντάξει τόσο του αναστήματος που μας προσφέρει η ιστορία μας, όσο και τις θέσεις της χώρας μας στη σύγχρονη εποχή. Σας ευχαριστώ. Και τώρα πριν κλείσω, θα ήθελα από καρδιάς να ευχαριστήσω το μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, τον Νίκο τον Τζανάκο, Νίκο, τον Ιβοπούδη, ο οποίος μενήσε σε αυτούς τους αγώνες, που χωρίς τη δική του συμβολή δεν θα είμαστε σήμερα εδώ. Και μαζί με τον φίλο μου τον Άρη δεν θα γιορτάζαμε σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχο Ήλιδας και να καλέσουμε για τον δικό του χαιρετισμό τον έτερο διοργανωτή των αγώνων του 2027, τον Δήμαρχο Αρχαίας Ολυμπίας, κύριο Αριστίδη Παναγιωτόπουλο. Σεβασμιότατα, Άγιοι Πατέρες, Δήμαρχε της Ήλιδας και φίλε Χρήστο Χριστοδουλόπουλε, βουλευτές του νομού μας, αγαπητοί αντιδήμαρχοι, φίλες και φίλοι. Σε λίγες μέρες ο νομός Ηλίας, αυτό που ονομάζουμε Ολυμπιακή Γη, ετοιμάζεται να ξανανάψει το φως της ειρήνης, το φως της αγάπης και το φως της συναδέλφωσης των λαών. Σήμερα, με πολύ χαρά, τιμή και υπερηφάνεια, επισφραγίζουμε μια προσπάθεια που κατεβλήθη από τους δύο Δήμους, και από μένα και από τον κύριο Χριστοδουλόπουλο, να καταφέρουμε, γιατί αυτή είναι η λέξη σωστή, να κάνουμε κοινωνούς τα παιδιά όλου του κόσμου σε αυτές τις αξίες, τις ανθρωπιστικές αξίες που ακτινοβολεί η περιοχή μας. Και δεν είναι άλλες από την ειρήνη, από την εκεχηρία, από τη συναδέλφωση των λαών, από την ευγενή άμυλα, από το σεβασμό στη διαφορετικότητα. Και όλες αυτές οι αξίες ακτινοβολούν εδώ και 2.800 χρόνια. Ας σκεφτούμε ότι το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός της αρχαιότητας, 3.000 χρόνια πριν, εξακολουθεί και παραμένει το μεγαλύτερο αθλητικό γεγονός της σύγχρονης κοινωνίας μας. Αυτό είναι κάτι τεράστιο και θα πρέπει να είμαστε όλοι περήφανοι, όλοι όσοι είμαστε εδώ από τον νομό Ηλίας. Εδώ λοιπόν, σε αυτόν τον τόπο, στην Ολυμπιακή Γη, εδώ που οι αρχαίοι Έλληνες μετέτρεψαν τον αθλητισμό από σύγκρουση και σύγκριση των φυσικών δυνατοτήτων και ρόμης σε καλλιέργεια της αξιοπρέπειας και σε καλλιέργεια του πνεύματος. Εδώ επιστρέφουμε έχοντας δίπλα μας παιδιά από όλο τον κόσμο, όπου θα γίνουν κοινωνοί και θα μεταλαμπαδεύσουν τα μηνύματα αυτά που γεννήθηκαν εδώ, τα πανανθρώπινα, τα οικουμενικά μηνύματα που γεννήθηκαν και σφυριλατήθηκαν αιώνες εδώ, από την αρχαία Ολυμπία και την Ήλιδα, σε όλο τον κόσμο. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια, στην οποία σας στέλνουμε όλους αρρωγούς. Να ξέρετε ότι η συνεργασία με το Δήμο Ήλιδας και το Δήμο Ολυμπίας είναι αγαστή. Καταφέραμε πάρα πολλά και όπως είπε και ο Χρήστος, είχαμε απέναντί μας να αντιπαλέψουμε
πόλης με οικονομικό υπόβαθρο τεράστιο, αλλά το ειδικό βάρος πραγματικά του νομού μας, της Ολυμπιακής Γης, του Δήμου Ολυμπίας και του Δήμου Ήλιδας, είναι τεράστιο. Και αυτό θα πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Καταφέραμε λοιπόν κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Να επιστρέψουν αγώνες, παγκόσμιοι αγώνες, και η τελευταία φορά που έγιναν παγκόσμιοι αγώνες εδώ στον τόπο μας ήταν οι Ολυμπιακοί Αγώνες κατά την αρχαιότητα. Πλην μιας μικρής παρένθεσης και συμβολικού αγωνίσματος που έγινε το 2004 στην Ολυμπία για τους Ολυμπιακούς Αγώνες που διοργάνωσε η χώρα μας. Θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Θέλω να σας καλέσω αύριο στην επίσημη τελετή και του Δήμου Αρχαίας Ολυμπίας με την υπογραφή της ανάληψης των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων και θέλω να ευχηθώ το φως που θα ανάψει την Τετάρτη στην Αρχαία Ολυμπία να ζεστάνει τις καρδιές όλων των ανθρώπων, γιατί παράλληλα με το φως αυτό το μήνυμα που πηγάζει από τον τόπο μας είναι ένα μήνυμα αντιπολεμικό, είναι ένα μήνυμα ειρήνης. Και γι' αυτό επισφραγίζουμε και αυτό το μήνυμα με την τελετή εκεχηρίας που υπογράφουμε μαζί με τον Δήμαρχο Ήλιδας και τον Δήμαρχο Σπάρτης την Τρίτη, γνωρίζοντας πάρα πολύ καλά ότι οι πόλεμοι δεν μπορούν να τελειώσουν με λέξεις, αλλά χωρίς τις σωστές λέξεις, άλλοτε ως δεσμεύσεις και άλλοτε ως κανόνες, δεν μπορεί να αρχίσει καμία ειρήνη. Να είστε όλοι καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και αφού ολοκλήρωσαν οι δύο δήμαρχοι, να καλέσουμε για να ολοκληρώσουμε το σκέλος των χαιρετισμών τον πρόεδρο των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, τον κύριο Ιγκόρ Τόπολε στο βήμα. Dear Mr. Mayor, dear ICG. Κυρίες και κύριοι, η Αρχαία Ήλιδα υπήρξε στην αρχαιότητα η πόλη διοργανώτρια των Αρχαίων Ολυμπιακών Αγώνων και τόπος προετοιμασίας των αθλητών για περισσότερο από μία χιλιετία. Χτισμένη στην αριστερή όχθη του ποινιού ποταμού και στην παράκτια Πεδιάδα, βρίσκεται κοντά στην έδρα του Δήμου Ήλιδα στην Αμαλιάδα. Ενώ οι ανασκαφές έχουν αποκαλύψει ψηφίματα της αγοράς και κυρίως της ίδιας της πόλης. Θέατρα, στοές, γυμνάσια, υπόδρομος, ιερά και εργαστήρια συνθέτουν έναν ενιαίο χώρο που διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στον ανταγωνισμό τόσο του αρχαίου όσο και του σύγχρονου κόσμου. Σημαντική προσωπικότητα της αρχαιότητας από την Ήλιδα, μεταξύ άλλων, υπήρξε ο βασιλιάς Ήλυθος, ένατος 8ος αιώνας π.Χ., διοργανωτής των Αρχαίων Ολυμπιακών Αγώνων. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο, ολόκληρη η οικογένεια των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων είναι ιδιαίτερα χαρούμενη που ο όμορφος Δήμος σας θα φιλοξενήσει τους αγώνες το 2027. Μαζί με την Αρχαία Ολυμπία θα προετοιμάσετε αγώνες για πόλεις και ομάδες από όλο τον κόσμο στην κοιτίδα του Ολυμπισμού. Your beautiful city, great sport infrastructure, and above all, Ήλιδα exceptional hospitality guarantee a great games. Η όμορφη πόλη σας, εξαιρετικές αθλητικές εγκαταστάσεις και πάνω απ' όλα η μοναδική φιλοξενία της Ήλιδας εγγυώνται σπουδαίους αγώνες. Πιστεύουμε όλοι ότι οι ομάδες που θα φέρουν μόνο τους νέους αθλητές στο Δήμο σας, αλλά και πολλές οικογένειες και φίλους που θα θελήσουν να δουν όχι μόνο τους αθλητικούς αγώνες, αλλά και την ιστορική περιοχή. Και θα έχουν πάρα πολλά να δουν. Θα θαυμάσουν την πόλη, την παραλία και τα κτίρια σας, θα γευτούν τα υπέροχα φαγητά σας, το ούζο και το κρασί, και σίγουρα θα πάρουν μαζί τους αξέχαστες αναμνήσεις. The guarantee for everything I have mentioned is the Η εγγύηση για όσα αναφέρω είναι προσωπικά ο Δήμαρχος του Δήμου Ήλιδας, ο αγαπητός φίλος μου Χρήστος. Το πάθος του για τους αγώνες είναι τεράστιο. Το όραμά του για τα παιδιά του Δήμου του παραμένει πάντα το ίδιο. Τα παιδιά είναι το μέλλον και αξίζουν μόνο το καλύτερο. Γι' αυτό κατάφερε να συνοδεύσει ομάδες σε πολλούς προηγούμενους παγκόσμιους παιδικούς αγώνες. Και πέρσι, το 2024, κατά τη διάρκεια των αγώνων στο Λεόν του Μεξικό, αποφάσισε να θέσει υποψηφιότητα μαζί με την Αρχαία Ολυμπία για τη διοργάνωση των αγώνων του 2027. Μια πρόταση που έκανε την απόφαση της Επιτροπής μας, της Επιτροπής των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, πάρα πολύ εύκολη. So, dear Christos, dear citizens of Ήλιδα, με τη σημερινή υπογραφή της Συμφωνίας των Πρωτοκόλων για την ανάληψη των αγώνων, δεσμευόμαστε από τις δύο πλευρές, ICG και Ήλιδα, να κάνουμε το καλύτερο δυνατό προς όφελος της πραγματοποίησης των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων Ολυμπία Ήλιδα 2027 σε υψηλό ή μάλλον στο υψηλότερο επίπεδο. Σας ευχαριστώ.
αμέσως μετά τους χαιρετισμούς, να περάσουμε να δούμε το βίντεο της πρώτης παρουσίασης των αγώνων Ολυμπία Ήλιδα 2027, όπως αυτό παρουσιάστηκε στο Ταλίν της Εστονίας το περασμένο καλοκαίρι, κατά τη διάρκεια της συνεδρίασης του Διοικητικού Συμβουλίου του Διεθνούς Φορέα των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων, όπου και αποφασίστηκε να αναλάβουμε από κοινού με την Αρχαία Ολυμπία τη μεγάλη αυτή διοργάνωση. Και μετά την παρουσίαση του βίντεο να καλέσουμε και πάλι στη σκηνή του Πολυχώρου Πολιτισμού τους δύο δημάρχους Ήλιδας και Ολυμπίας, κύριο Χριστοδουλόπουλο και κύριο Παναγιωτόπουλο, καθώς επίσης και τον πρόεδρο και τα υπόλοιπα 5 μέλη της Εκτελεστικής Επιτροπής των Παγκοσμίων Παιδικών Αγώνων, προκειμένου να υπογράψουν τα πρωτόκολλα ανάληψης των αγώνων του 2027. Κατά τη διάρκεια των υπογραφών, τη διαδικασία θα συνοδεύει με τις μελωδίες του και την κιθάρα του ο Παναγιώτης Δελής. Μια ιστορική δικαίωση, διότι το 293 μετά Χριστόν το διάταγμα του Θεοδόσου του Πρώτου σταμάτησαν σε αυτόν τον ιερό τόπο οι Παγκόσμιοι Ολυμπιακοί Αγώνες. Και σήμερα, μετά από 2.800 χρόνια, με αυτή την υπογραφή, έστω και παιδική, ξαναέρχονται στο τόπο τους εκεί που για 1167 χρόνια 293 Ολυμπιάδες γινόντουσαν συνεπόμενα. Καταλαβαίνετε τι αισθάνεται ο Άρης, τι αισθάνομαι εγώ, τι αισθάνεστε όλοι εσείς. Μακάρι αυτή η διοργάνωση να φωτίσει τους ηγέτες όλου του κόσμου για να ξαναγυρίσουν οι Ολυμπιακοί Αγώνες εκεί που γεννήθηκαν και αυτό το κλάδο ελέας που αγωνιζόντουσαν τότε. Ευχαριστώ.
πλέον ξεκινούν οι αγώνες και η απίστευτη διάθεση. Να ξεκινήσει η ανταλλαγή δώρων. Now let us begin the exchange of presents. Εκτός από την τιμητική πλακέτα για τους αγώνες, ο Δήμος Ήλιδας και προσωπικά ο Δήμαρχος δίνει στο κάθε μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων και μία ελιά από τον χώρο, τον ιερό τόπο της αρχαίας Ήλιδας.
Γνωριστήκαμε στο Μεσολόγιο σε μια βράβευση που έκανε για το θέατρο, μάλλον για το θέατρο, για το φεστιβάλ της Αγίας Ήλιδας και μου λέει Χριστό, είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων. Μήπως θέλεις να γίνει ο Δήμος σου μέλος, χωρίς δεύτερη σκέψη, του λέω λίγο ξεκίνα ότι πρέπει να ξεκινήσεις και θέλω από φέτος να γίνουμε μέλος. Στη μακρινή Ταϊπέη τότε ήταν η πρώτη συμμετοχή μας που δεν μπορέσαμε να πάμε διότι οι γονείς φοβόντουσαν. 27 ώρες έκανε να έρθει η κυρία Φενφέν από την Ταϊπέη. Οπότε καταλαβαίνετε, πρώτη φορά διοργάνωση, οι γονείς φοβόντουσαν και πήγαμε την άλλη χρονιά στο Κάρμας, στη Λιθουανία. Μετά στην Ούφα της Ρωσίας, στα Ιεροσόλυμα, στο Μεξικό, ενδιάμεσα η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε πάει στο Κόμεντρι, Μεξικό και πέρυσι στο Ταλίν της Εστονίας, όπου με τη στήριξη και βοήθεια του Νίκου τη διοργάνωση θα την έχουμε εμείς το 2027 μαζί με την Ολυμπία στην Ολυμπιακή Γη και εύχομαι να ξεκινήσει και ένας καινούριος γύρος συνεχόμενων Ολυμπιάδων όπως στην αρχαιότητα, όπως είπε και ο πρόεδρος για πάνω από 1000 χρόνια, συγκεκριμένα 1167 χρόνια, φανταστείτε το στο γεγονός, 293 Ολυμπιάδες γινόντουσαν συνεχόμενα σε αυτό το ιερό τόπο. Νίκο, σε ευχαριστούμε από καρδιάς. Όχι εγώ, αλλά όλη η Ηλία, ο Δήμος Ήλιδας, ο Δήμος Ολυμπίας και όλοι εμείς. Σας ευχαριστώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους και οφείλω να πω ότι στα 30 χρόνια διαδρομής μου στην τοπική αυτοδιοίκηση είχα την ευτυχία που προσπαθούσα πάρα πολλά χρόνια να έρθουν αυτοί οι παγκόσμιοι παιδικοί αγώνες εδώ, να επισημάνουμε ότι Ολυμπιακοί αγώνες, ο Δήμαρχος και οι δύο Δήμαρχοι και ο Άρης και ο Χρήστος που ξέρουν, στην αρχαιότητα γινόντουσαν και σε αυτές τις ηλικίες. Αρκετοί από τους Ολυμπιονίκες που διαβάζουμε και ακούμε ήταν παιδιά 15, 14 και 13 χρονών. Φανταστείτε ότι οι Ολυμπιακοί αγώνες αυτών των παιδιών μετά από 2.800 χρόνια έρχονται στην Ολυμπιακή Γη και θέλω να ευχαριστήσω και είμαι τυχερός και νομίζω είστε και εσείς, όπως είναι και οι κάτοικοι και οι πολίτες της αρχαίας Ολυμπίας. Βρήκα στον δρόμο της προσπάθειας
δύο υπέροχους ανθρώπους, δύο υπέροχους δημάρχους. Τον Χρήστο και τον Άρη, διότι θέλω να σας πω, το λέω με συγκίνηση, και στους δύο δεν χρειάστηκε παραπάνω από 5 λεπτά συζήτηση για να πάρουν μια απόφαση που θα γράψει ιστορία, πιστεύω. Και τους αξίζει εξίσου και στους δύο και έθερμα χειροκρότημα και ένα μεγάλο μπράβο, αλλά και μεγάλη βοήθεια από όλους σας και από τους κατοίκους της Αρχαίας Ολυμπίας, προκειμένου να επιτευχθεί αυτό το οποίο και οι δύο έχουν βάλει τόσο μεγάλο στόχο. Σας ευχαριστώ και τους δύο, να έχετε καλή δύναμη και να πετύχετε αυτό το στόχο. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας και άλλα δύο μέλη τα οποία είναι του Διοικητικού Συμβουλίου των Παγκοσμίων Παιδικών Αγώνων, τον κύριο Σπύρο Παυλάκο από την Σπάρτη, καθώς επίσης και τον κύριο Τεντόμα από την Αθήνα. Τους ευχαριστούμε και αυτούς που έκαναν το ταξίδι για να βρεθούν σήμερα στη χαρά του Δήμου μας, σε αυτή τη μεγάλη τελετή που αφορά στην υπογραφή των πρωτοκόλων ανάληψης των Παγκοσμίων Παιδικών Αγώνων και ο Γενικός Γραμματέας των Αγώνων, ο κύριος Χίος Κοτσέζος, θέλει να κάνει μία έκπληξη από την κατάλαβα, surprise. Κύριε Φενφέν. Just to celebrate this historical occasion, it would be very memorable for Fen from Taiwan if we could all sing one verse of Happy Birthday. Okay? So after 3, 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Fen. Happy birthday to you. Όμορφες έκτακτες στιγμές εκτός προγράμματος, οι οποίες φαντάζομαι θα θέλουν μετάφραση, καταλάβαμε περισσότεροι. Άρα συνεχίζουμε στον άχαρο ρόλο της καλέτας και αφού ολοκληρώσαμε το κυρίως τελετουργικό, θα σας ευχαριστήσουμε πολύ. Μπορείτε να κάτσετε στις θέσεις σας για να παρακολουθήσουμε στη συνέχεια και το καλλιτεχνικό πολιτιστικό δρόμενο που έχει προετοιμάσει ο Δήμος Ήλιδας και ο σκηνοθέτης ο Χάρης Οκότσικας στο Πολυμεράκι. Θα παρακολουθήσουμε επί σκηνής στη μουσικοχορευτική παράσταση «Το ταξίδι της ειρήνης και της φιλίας» από μαθήτριες του 3ου Γυμνασίου Αμαλιάδας σε χορογραφία και διδασκαλία από την καθηγήτρια φυσικής αγωγής σχολείου, την κυρία Λένα Δαμπιανάκη, σε σκηνοθετική επιμέλεια και σύλληψη της ιδέας του σκηνοθέτη κυρίου Χάρη Κότσικα. Στο χορό συμμετέχουν μαθήτριες του Γυμνασίου Γιορτάκη Αθηνά, Παπα-Νικολάου Γογό, Γιαννακοπούλου Αναστασία, Καρεσιώτη Νικολίτσια, Καράπελα Ελένη, Σχοινά Γεωργία, Κανελακοπούλου Παναγιώτα, Ταμαρέση Δανάη, Σιδέρη Ιωάννα, Μπογιοπούλου Εύα, Θεοχάρη Ελευθερία, Καψί Παναγιώτα, Πίκινη Φλωρεντία.
ειρήνη είναι τα σφιγμένα χέρια των ανθρώπων. Είναι το ζεστό ψωμί στο τραπέζι του κόσμου. Είναι το χαμόγελο της μάνας. Μονάχα αυτό. Τίποτα άλλο δεν είναι η ειρήνη. Πάνω στις ράγες των στίχων, το τρένο που προχωρεί στο μέλλον φορτωμένο στάρι και τριαντάφυλλα, είναι η ειρήνη. Αδέρφια μου, μες στην ειρήνη διάπλατα ανασένει όλος ο κόσμος με όλα τα όνειρά. Δώστε τα χέρια, αδέρφια μου. Αυτό είναι η ειρήνη. Δώστε τα χέρια, αδέρφια μου. Αυτό είναι η ειρήνη. My brothers, all the world with all its dreams breathes deeply in peace. Give us your hands, brothers. This is peace. Να ευχαριστήσουμε τα κορίτσια για το όμορφο θέαμα που μας παρουσίασαν και να περάσουμε προς την ολοκλήρωση της σημερινής μας τελετής με τη φλόγα των αγώνων που θα ξεκινήσει το ταξίδι της, αέναο ταξίδι, έως τη στιγμή που θα ανάψει στο βωμό της τελετής έναρξης το καλοκαίρι του 2027. Προδιέρεια, η ερασιτέχνης ηθοποιός Αργυρό Αντωνοπούλου των ερασιτεχνών. Ενώ το κείμενο είναι απόσπασμα αρχαϊκού δρόμενου του συντοπίτη μας, του κυρίου Θεόδωρου Αγγρουτσόπουλου, ο οποίος βρίσκεται σήμερα κοντά μας. Ως λέβειες συμμετέχουν μαθήτριες του δεύτερου Γυμνασίου Αμαλιάδας, Λάγιο Ιωάννα, Λούτζη Δέσποινα, Μάργαρη Δήμητρα, Κινηνή Μυρτώ, Τζαφάρα Γεωργία και ως Ελλανοδίκες οι μαθητές του σχολείου Αθανασόπουλος Γεώργιος, Γούναρης Σπύρος, Μελιτσόπουλος Καράλαμπος, Νικολόπουλος Χρήστος και Τσουκαλάς Άγγελος. We thank the students for the beautiful performance they presented, and now move toward the conclusion of our ceremony with the Flame of the Games, which begins its symbolic journey leading up to its lighting at the opening ceremony in the summer of 2027. Prothieria is the amateur actress Argyro Antonopoulou performing a passage from an archaic ritual written by our compatriot Theodoros Androchopoulos. Participating as EAs are the students of the 2nd Junior High School of Amaliada, Lagio Ioanna, Lutsi Despina, Margari Dimitra, Kininis Myrto, Javara Georgia, and as Elanodikes, the students Athanasopoulos Georgios, Vanis Dimitrios, Melichopoulos Karalabos, Nikolopoulos Christos, Liviutakos Georgios. Τον διαλεκτό σου Κύρικα, στείλε ξανά, να φύγει από τούτη την πόλη. Σε όλους τους λαούς της γης, να πάει το αιώνιο μήνυμα της ειρήνης. Μίση και πάθη αμέσως να πάψουνε. Τρανή σύναξη να έχουν και να ενωθούν άσπροι, μαύροι, κίτρινοι λαοί. Εδώ, τούτη την ώρα, στην ιερή γη της Ήλιδας, το αιώνιο φως της ειρήνης θα ανάψει ξανά. Τούτο το φως, ω νέα, έλα και εσύ πρώτη να μεταφέρεις. Κάμε διαβέλα.
Λοιπόν, η αθλήτρια που παρέλαβε την φλόγα και πρέπει να το τονίσουμε είναι το κορίτσι το οποίο εκπροσώπησε το Δήμο Ήλιδας, ένα από τα παιδιά της αποστολής το καλοκαίρι στο Ταλίν της Εστονίας και φυσικά κατάφερε να κερδίσει και το πρώτο μετάλλιο για το Δήμο μας. Τιμή Σένεκεν λοιπόν παρέλαβε την φλόγα την οποία θα μεταλαμπαδίσει σε όλο τον κόσμο το 2027 για τους αγώνες μας. Εμείς να ευχαριστήσουμε στο σημείο αυτό τον άνθρωπο που σχεδίασε, επιμελήθηκε και σκηνοθέτησε την τελετή, τον σκηνοθέτη κύριο Χάρη Κότσιφα. Ένα θερμό χειροκρότημα. Επίσης, στη σημερινή ξεχωριστή για εμάς ημέρα συμμετείχαν και τα κορίτσια της ρυθμικής γυμναστικής, κρατούν το μήνυμα των αγώνων, την ειρήνη του αθλητικού σωματείου Ήφιτος, με τη δασκάλα του φυσικά, την κυρία Ιωάννα Κυριακή. Ευχαριστούμε πολύ τα κορίτσια και το σωματείο, ενώ θα πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και στα παιδιά που έζησαν από κοντά τη μαγεία των Παγκόσμιων Παιδικών Αγώνων. Τα μέλη της αποστολής που βρίσκονται εδώ κρατούν τις σημαίες, είναι τα παιδιά μπροστά, είναι τα παιδιά που είναι οι πρεσβευτές της περιοχής μας για τους αγώνες φυσικά. Τέλος, να ευχαριστήσουμε από καρδιάς και όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Το νέο ραντεβού για τις εκδηλώσεις υπογραφής των πρωτοκόλων ανάληψης των αγώνων Ολυμπία Ήλιδα 2027 είναι αύριο στις 7 στην Αγία Ολυμπία και συγκεκριμένα, όπως ακούσαμε και από τον Δήμαρχο Αγίας Ολυμπίας, στους πανέμορφους χώρους του Μουσείου Σύγχρονων Ολυμπιακών Αγώνων. Επίσης, μην λησμονήσουμε να συμμετέχουμε όλη την Τετάρτη το απόγευμα στις 4 στην τελετή υποδοχής της Ολυμπιακής μας φλόγας για τους χειμερινούς Ολυμπιακούς Αγώνες Μιλάνο Κορτίνα 2026 που θα γίνει στην Αγία Ήλιδα, στον Δήμο Ήλιδας. Στο ιερό που είναι γεμάτο συμβολισμούς στον τόπο που γέννησε τον Ολυμπισμό και την εκεχηρία, διοργανώνοντας τους Ολυμπιακούς Αγώνες της Αρχαιότητας. Ενώ νωρίτερα λαμπαδιδρόμοι θα διασχίσουν και τους κεντρικούς δρόμους Αμαλιάδας. Σας ευχαριστούμε όλους για την παρουσία σας. Ραντεβού όλοι μαζί στους Παγκόσμιους Αγώνες Ήλιδας και Ολυμπίας το καλοκαίρι του 2027.